Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα σε όλα τα καλύτερα παιδιά. Οικογενειακά για One Σαλόνικα. Μυρίζει πολύ ωραία αρώματα. Αχ, να είχα λεφτά και να ήμουν πλούσιος. Την Ηλέα. Λοιπόν παιδιά, ήρθαμε στα φουσκωμένα κάστρα. Ένα πολύ ωραίο παιδικό τοπίο, παιδική χαρά. Εδώ καφεδάκι, εδώ με τη Μαρκελίτσα, που μόνο τη Μαρκελα δείχνω, και από εκεί σαν δεύτερη κουνιάδα που είναι πολύ σπαστική και περιμένει μόνο για κανένα κινητό. Με έχει πρίξει, με έχει πεθάνει με αυτό το κινητό. Λες και αν δεν υπάρχει κινητό θα φύγει. Η Σία είναι κάπου εκεί. Την έχω στείλει. Bye. Έφυγε εκεί με τα παιδάκια και παίζει. Και οι γονείς καφεδάκι, ξέρετε, κλασικά. Ώρα Ελλάδος 8 και 25, ο καφές συνεχίζεται, τα παιδιά συνεχίζουν και τσιγίζουν. Η γυναίκα μου είναι έτοιμη για φαΐ. Εγώ είμαι καλά με το καφέ μου, Herbalife μόνο. Η Σία μιλάμε ακούραστη, δεν κουράζεται ποτέ, κάπου εκεί. Δεν μπορώ να δείξω πολλά πράγματα γιατί δεν με αφήνουν, απαγορεύεται να πάει η κάμερα στα παιδιά. Λοιπόν, καταφέραμε και την πήραμε. Εντάξει, δόξα τω Θεώ. Αν και με τα χίλια ζόρια. Έχουμε να το ορίστε. Περάσαμε πολύ όμορφα. Ήταν απλά ωραία. Επιστροφή για σπίτι, φάγαμε. Περάσαμε απλά όμορφα. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.